Καλώς ήρθατε. Χαίρομαι πολύ που ήρθα. Είναι μεγάλη ευκαιρία να Καλώς σας βρήκαμε. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας. Περιμένετε πολλή ώρα. Όχι. Δάσκαλε, σε βλέπω πάλι. Δεν φαντάζομαι σήμερα κάτι να κάνει κομμάτι. Λοιπόν, να πάμε. Θα πηγαίνει μέσα. Όχι πολλά, δεν θα φορέσω. Αυτά όλα τα έφερε το Δέλτα Σώμα Στρατού. Ναι. Η Μέγκα τα είπε. Όπως και το σχολείο το φτιάξαμε, θα τα πείτε. Θα τα πούμε και μετά. Γράψτε, για να δούμε, ξέρετε. Μάθατε πλέον να γράφετε. Έτσι θα δούμε. Γράψτε το όνομά σου. Γράψτε το όνομά σου. Κάτσε να γράψω το όνομά σου. Συγγνώμη, εσύ είσαι τετράδια, δεν γράφετε. Και είσαι τετράδια και στον πίνακα. Τσεκί, παιδί, ποιος σας έκανε τώρα το πίνακα. Ποιος τον έβαλε το πίνακα. Το στρατό. Το στρατό. Και είπατε ευχαριστώ. Που σας φροντίζουμε. Θα έρθείτε εκδρομή στην Αθήνα ή στη Θεσσαλονίκη. Εγώ πολλά χωράνε όλα μέσα. Θέλω να σας δουν όλα, κύριε Υπουργέ. Εδώ πέρα, κοιτάξτε τι γίνεται. Πού είναι, όλα τα παιδάκια εδώ πέρα. Θέλω, χωράτε. Για περάστε μέσα τα παιδάκια. Περάστε μέσα να σας δει. Η καρδιά μας θα είναι μεγάλη και φορτή. Γιατί ο χώρος ναι, μεν είναι μικρός, αλλά η καρδιά μας είναι μεγάλη. Πόσα είναι, σωστό. Στον έχετε πολύ όμορφο. Α, μπράβο, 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 παιδάκια. Εδώ, ο μικρούλης εδώ. Ας πούμε, κάτω από την ηλικία ποια είναι. Βρεζιλία. Ξεχωριστή χαρά βρίσκομαι σήμερα στο σχολείο, το μειονοτικό της οργάνωσης. Συναντώ προσωπικό από τα σχολεία ασωμάτων Άνω Δροσίνης και Οργάνης. Αυτό δείχνει, αν θέλετε, και το ενδιαφέρον της κυβέρνησης να υλοποιήσει το όραμα του Πρωθυπουργού για ισότιμη πρόσβαση όλων των παιδιών στην εκπαίδευση, μια εκπαίδευση ποιότητας. Μας κατέθεσαν ένα αίτημα στο Υπουργείο Εσωτερικών στον τομέα Μακεδονίας Θράκης να στηρίξουμε την εκδρομή των παιδιών στην Αθήνα και σε συνεργασία με το Υπουργείο Παιδείας. Το υλοποιούμε αυτό, έτσι τα παιδιά θα έχουν τη δυνατότητα να πάνε στην Αθήνα, να απολαύσουν μια βιωματική εμπειρία στη Δημοκρατία, στη Βουλή. Είμαστε όμως και ιδιαίτερα χαρούμενοι γιατί παρατηρούμε και παρακολουθούμε διαζώσεις στο πολύ μεγάλο κοινωνικό έργο που προσφέρει το 4ο Σώμα Στρατού με τον στρατηγό και όλους τους επιτελείς. Είναι ανεκτίμητης αξίας η προσφορά τους, καθώς και ακόμα και όταν υπάρχει χρηματοδότηση, το να υπάρχει ο στρατός με ένα κοινωνικό ρόλο και να επισπεύδει τις διαδικασίες, να υλοποιεί έργα που διαφορετικά θα καθυστερούσαν πάρα πολύ λόγω διαγωνισμών και γραφειοκρατίας, είναι πραγματικά πολύτιμο. Έτσι βλέπουμε έναν στρατό εντός της κοινωνικής ζωής που αποτελεί πραγματικά το συνδετικό κρίκο και συνοχής της κοινωνίας. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους δασκάλους, όλο το διδακτικό προσωπικό των σχολείων που στηρίζει τα παιδιά, τους μαθαίνει γράμματα, τους διδάσκει αξίες και κυρίως βλέπω χαρούμενα παιδιά και χαμογελαστά σε αυτή την περιοχή. Το ΙΜΑ, το Υφυπουργείο δηλαδή Εσωτερικών Μακεδονίας Θράκης, σε συνεργασία με το Υπουργείο Παιδείας, είμαστε αμέριστα δίπλα τους για να στηρίξουμε όποια ανάγκη προκύπτει και όποια δράση μας φέρνει πιο κοντά. Αυτά.